Διαχρονικά το Super Mini του Suzuki δεν παρασύρεται από την τάση που θέλει τα αυτοκίνητα της κατηγορίας να μεγαλώνουν σε διαστάσεις, αλλά κοιτάει να βελτιώσει τα χαρακτηριστικά του, κάτι που το δικαιώνει. Με ένα νέο mild hybrid τρικύλινδρο κινητήρα και εύστοχη αναθεώρηση σε εμφάνιση, τεχνολογίες και παροχές, το νεότερο Swift επιστρέφει δυναμικά στην επικαιρότητα. Το Swift λοιπόν στην τέταρτη του γενιά, μετά την ενιαία ονομασία που απέκτησε μόλις το 2004, είναι το επόμενο σκαλοπάτι πάνω από το Ignis και ένα από τα πιο compact Super Mini με βάση τον ανταγωνισμό του. Παραμένει στο κάτω άκρο της κατηγορίας B όσον αφορά το μήκος και τις διαστάσεις και επιμένει σε ένα μέγεθος που εξυπηρετεί τις ανάγκες και συνοδεύεται από περιορισμένο βάρος. Η σχεδιαστική κυβοειδής ταυτότητα και η λογική της αιωρούμενης οροφής παραμένει ως κεντρική ιδέα, όμως οι διαφορές είναι ορατές για να ξεχωρίζουν τη νεότερη παρουσία από την προγενέστερη. Το επίκαιρο Super Mini της Suzuki έχει περισσότερες καμπύλες σε σχέση με το απερχόμενο μοντέλο, ενώ στο εμπρός μέρος ξεχωρίζει η μάσκα με τη μαύρη γρίλια, τα νέα φωτιστικά σώματα και το παραδοσιακό σήμα της Suzuki που μετακόμισε στη βάση του επίσης νέου καπό. Ένα νέο σετ πίσω φώτων και ένας ελκυστικότερος πίσω προφυλακτήρας δίνουν συνέχεια στις αλλαγές, όμως το μεγάλο νέο για το Swift κρύβεται στις πίσω πόρτες, όπου πλέον διαθέτουν ένα κανονικό σετ χειρολαβών αντί για τις κρυφές ψηλά στην τρίτη κολόνα. Πιο δυναμική είναι η εισβολή των σχεδιαστών στο εσωτερικό του αυτοκινήτου, όπου διαπιστώνεις ότι έχει υποστεί μια πιο σημαντική ανανέωση με νέα σχεδίαση στο ταμπλό. Η συναρμολόγηση παραμένει ιαπωνική, ενώ τα υλικά μπορεί να μην είναι μαλακά, έχουν ωφεληθεί όμως τα σημεία κυρίως σε επίπεδο αισθητικής, ώστε να πουσάρουν μια γενική εικόνα που χαρακτηρίζεται καλοεξοπλισμένη και φινετσάτη. Η κεντρική οθόνη αφής των 9 ιντσών προσφέρει παράθυρο στην ενημέρωση, πλοήγηση και ψυχαγωγία, καθώς και συνδεσιμότητα με Apple CarPlay και Android Auto, ενώ βρίσκεται στην κορυφή ώστε να είναι πιο κοντά στο οπτικό πεδίο του οδηγού. Κάτω από αυτήν θα βρείτε τα φυσικά χειριστήρια του κλιματισμού και στη βάση της κονσόλας αρκετές θύρες φόρτισης USB για να μην αφήσετε συσκευή αφόρτιστη και επιβάτες δυσαρεστημένους. Στάνταρ σε όλα τα Swift είναι μια αναβαθμισμένη ομπρέλα παραπάνω από 11 συστημάτων υποστήριξης του οδηγού, όπου δεν αφήνουν τίποτα στην τύχη πριν ειδοποιήσουν ή επέμβουν αποτρέποντας το πιθανό ατύχημα. Η Suzuki έδωσε έμφαση στη χωροταξία και στην εύκολη πρόσβαση των επιβατών, έτσι ώστε τετράδα ενηλίκων με ύψος 1,80 μέτρα να μπορεί να κάτσει με άνεση και όλοι να έχουν επαρκή χώρο. Τα 265 λίτρα του χώρου αποσκευών σαφώς δεν είναι το ισχυρό του επιχείρημα, αλλά ικανοποιούν τις μεταφορικές ανάγκες και δικαιολογούνται από το συνολικό μήκος και μέγεθος του αυτοκινήτου. Ένας νέος ατμοσφαιρικός κινητήρας με ίδια χωρητικότητα με τον προηγούμενο, αλλά τρικύλινδρος, αναλαμβάνει να βελτιώσει τα δεδομένα απόδοσης. Προσφέρει εξαιρετική ελαστικότητα, κάτι που διαπιστώνεις κινούμενος με μία ή δύο σχέσεις παραπάνω στο ακριβές 5 χειροκίνητο κυβότιο, αλλά και ευστροφία αν αναζητάς το μέγιστο της απόδοσης. Στην πράξη, το 12V ήπιο υβριδικό σύστημα που υπάρχει σε κάθε Swift βελτιώνει ρήπος και κατανάλωση, τη στιγμή που γεμίζει την επιτάχυνση χαμηλά, σαν βοήθεια προς τον κινητήρα. Παράλληλα, ταξιδεύει ήσυχα και η εκδρομική διάθεση είναι μέσα στο ρεπερτόριό του, με μπόνους φυσικά την οικονομία. Αξίζει να σημειωθεί ότι σχεδόν επιβεβαιώνει τις τιμές μέσης κατανάλωσης που ανακοινώνει η Suzuki, ενώ οδηγώντας απελευθερωμένα δύσκολα ξεπερνά τα 6 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα. Οι βελτιώσεις στην ανάρτηση έχουν ωφελήσει και στο δρόμο, όπου κινείται αέρινα, διατηρεί δεσμούς με την ευθύβολη πραγματικότητα, ενώ δείχνει να απολαμβάνει τα υψηλά περιθώρια κρατήματος μέσα στο τόξο της τροφής. Συνοπτικά έχουμε μια αναγνωρίσιμη αξία ανάμεσα στη λαοθάλασσα της κατηγορίας. Με τον νέο κινητήρα και την εύστοχη αναβάθμιση σε εικόνα και τεχνολογίες, η συνταγή της Suzuki για ιδανικό Super Mini παραμένει με το Swift στο σωστό δρόμο.